Καλημέρα σε όλους. Μιλάμε σήμερα εργαστήριο 3 και 4, το μάθημα αρχιτεκτονική υπολογιστών. Είμαι ο Δημήτρης Γιούργιος, υποψήφιος διδάκτορας για την επίβλεψη 2.000 γέννη. Το σημερινό μάθημα, λοιπόν, καλό θα είναι να έχετε ανοιχτό και το PDF, το οποίο έχει μέσα τις ερωτήσεις του σημερινού εργαστηρίου. Ο σκοπός αυτής της άσκησης είναι πάνω σε assembly να δούμε πώς γίνονται κάποιες πράξεις, πρόσθεση και αφαίρεση στο συγκεκριμένο, στο 3. Ξεκινάμε από το τρίτο εργαστηριακό φυλάδιο. Έτσι. Λοιπόν, καταρχήν θα πρέπει να ξεκινήσουμε ένα νέο αρχείο στο MNU 8086. Λεπτάκι λίγο να κάνω share την οθόνη για να βλέπουμε το MNU 8086. Όσοι δεν το έχετε, μπορείτε να το εγκαταστήσετε. Και νομίζω όλοι το έχετε. Οπότε ανοίγουμε τον MNU 8086. Πατάμε New για να δημιουργηθεί ένα καινούριο αρχείο. Πατάμε το Empty Workspace. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας πω ότι το template A, το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε, βρίσκεται στο e-class, στο εργαστήριο, θεωρητικό υπόβαθρο εργαστηρίου. Μετά πάμε στο εργαστήριο 02 και στην 30η διαφάνεια, στην τελευταία διαφάνεια, επί της ουσίας, υπάρχει το template α. Το template α είναι αυτό εδώ πέρα. Είναι ουσιαστικά ο κώδικας, όπως έχουμε μάθει από τη θεωρία. Έτσι έχουμε τον τίτλο, τα δεδομένα. Ξεκινάμε δηλαδή τα δεδομένα, τα δεδομένα τελειώνουν. Ο κώδικας που ξεκινά, τελειώνει και τελικά τελειώνει όλο το πρόγραμμα. Λοιπόν, αντιγράφουμε λοιπόν στο πρώτο σημείο, όπως μας λέει και το φυλάδιο. Αντιγράφουμε το template α. Λοιπόν, στη συνέχεια, αφού αντιγράψαμε το template α, προσθέτουμε μήνα δεδομένων τη δήλωση μιας μεταβλητής χ1 τύπου byte με τιμή 5 ως εξής. Μας δείχνει δηλαδή και τον τρόπο με τον οποίο το προσθέτουμε. Δηλαδή πηγαίνουμε εδώ στα δεδομένα μας και προσθέτω το χ1 db, που είναι ο τύπος μεταβλητής byte, με την τιμή 5. Ομοίως προσθέτουμε στο τμήμα δεδομένων τη δήλωση μεταβλητής χ2, πάλι με τιμή 2, πάλι με τον ίδιο τρόπο, χ2, χ2. Μετά μας ζητάει το add result με τιμή byte 0 και το sub result με τιμή πάλι 0. Πάλι με τον ίδιο τρόπο, add result και sub result.
Λοιπόν, στη συνέχεια, μας κάνει στο 7ο βήμα, μας ρωτάει στο 7ο bullet, μας ζητάει γιατί αν κάποιος δήλωνε μια μεταβλητή Z με τους παρακάτω τρόπους θα ήταν λάθος, και μας δίνει σαν παράδειγμα το Z, CB, το δώσαμε σαν byte, το 356. Λοιπόν, αυτό είναι λάθος πρώτον, γιατί στον πίνακα ASCII είπαμε ότι ξεκινάμε από 0 έως 9 και στη συγκεκριμένη περίπτωση, εδώ πέρα δηλώνουμε byte, συγγνώμη, επειδή δηλώνουμε byte, μπορούμε να έχουμε από 0 έως 255, επειδή είναι byte, όχι η ASCII, συγγνώμη. Άρα θα ήταν σωστό αν ήταν από 0 έως το 255 το συγκεκριμένο. Συνέχεια έχουμε το Z, DB, AB. Αυτό είναι λάθος, γιατί το AB θα έπρεπε να μπει είτε στα εισαγωγικά, είτε να το ορίσουμε ως δεκαεξαδικό, στο δεκαεξαδικό, προσθέτοντας ένα H στο τέλος. Και αυτό εδώ πέρα λίγο να το βλέπουμε. Έτσι, άρα το δεύτερο κομμάτι, λοιπόν, θα μπορούσε να είναι το AB μέσα εισαγωγικά ή με το H στο τέλος, ώστε να είναι δεξιοδεκτικό. Και τέλος, έχουμε το Z, DBZ. Αυτό θα είναι λάθος, γιατί δεν μπορούμε να ορίσουμε το Z σκέτο, αλλά θα έπρεπε να είναι μέσα σε διπλά εισαγωγικά. Αν υπάρχουν απορίες, μπορείτε να ρωτάτε στο chat ή να απαντάνε ο κύριος Βασιγέννης ή ο κύριος Μπαραράς. Λοιπόν, πάμε στο 8. Τοποθετήστε τον κώδικα την εντολή που θα μεταφέρουν τα δεδομένα από το Χ1 σε κάποιον καταχωρητή. Άρα θα πάμε πλέον μέσα στον κώδικα μας, κώδικα segment που έχουμε. Έτσι εδώ μέσα που λέμε αρχαία κάτω ηλία που βλέπετε εδώ μέσα. Εδώ πέρα θα πάμε να εισάγουμε τα δεδομένα μας. Λοιπόν, για παράδειγμα, θέλουμε να εισάγουμε, να κάνουμε μάλλον αυτήν την... να βάλουμε τα δεδομένα, να τοποθετήσουμε τα δεδομένα σε έναν καταχωρητή, για παράδειγμα, στον AL. Οπότε, θα δημιουργήσουμε move AL, H1. Έτσι, ουσιαστικά, του λέμε ότι βάλε από τον H1 στον AL ό,τι περιέχει. Στη συγκεκριμένη περίπτωση το έχουμε ρίσει το 5, έτσι. Συνέχεια, μας λέει να τοποθετήσουμε στον κώδικα την εντολή που θα μεταφέρουν τα δεδομένα από το Χ2 σε έναν καταχωρητή. Ας πούμε ότι ο καταχωρητής είναι ο BL, άρα θα βάλουμε move πάλι BL το Χ2. Το 10 λέει να τοποθετήσετε στον κώδικα την εντολή που θα προσθέτονται οι καταχωρητές που έχουν τα δεδομένα των Χ1 και Χ2. Και μας επισημαίνει την προσοχή να προσέξουμε σε ποιους καταχωρητές τα έχουμε μεταφέρει. Οι καταχωρητές που τα έχουμε μεταφέρει είναι ο AL και ο BL. Έτσι, αντίστοιχα, το Χ1 και το Χ2. 5 και 2 που τα έχουμε ορίσει στα δεδομένα στην αρχή. Η πράξη της πρόσθεσης γίνεται μέσω του add. Οπότε με την εντολή add προσθέτουμε αυτά τα δύο και τι θέλουμε. Καταχωρητή AL, τον BL. Με αυτόν τον τρόπο, λοιπόν, κάναμε και την πρόσθεση. Αποτελέσματα της πρόσθεσης να τοποθετηθούν στη θέση μνήμης add result. Είναι το σημείο το οποίο πρέπει να προχωρήσουμε, το οποίο είναι πάρα πολύ εύκολο και ξανά το ίδιο βήμα ουσιαστικά κάνουμε, δηλαδή move add result. Τον AL, ουσιαστικά καταλάβαμε από ό,τι έχουμε αντιληφθεί, ότι από το δεύτερο κομμάτι, δηλαδή δίπλα από το κόμμα, είναι αυτό το οποίο θα το εισάγουμε στον καταχωρητή ή στη μεταβλητή, η οποία βρίσκεται στα αριστερά. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, λοιπόν, το AL μπαίνει στο add result. Όπως και πάνω, όταν κάναμε την πρόσθεση του add, του AL με το BL, το αποτέλεσμα ήταν στο AL. Έτσι, ουσιαστικά εδώ πέρα περιμένουμε τι άλλο, να είναι το 7. 5 και 2, 7. Λοιπόν, στη συνέχεια έχουμε τοποθετήσει στον κώδικα την εντολή που θα μεταφέρω τα δεδομένα από το Χ1 σε έναν καταχωρητή και τα δεδομένα από το Χ2 σε έναν καταχωρητή πάλι. Έτσι, δεν νομίζω ότι χρειάζεται να επαναλάβω, απλά είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα.
όπως και πριν, με την εντολή move, λοιπόν, μεταφέρουμε το χ1 στο EL και το χ2 στο BL. Τέλος, το τελευταίο βήμα, να τοποθετήσουμε τον κώδικα εντολή που θα γίνεται η αφαίρεση του χ1 μείον του χ2. Πάλι μας τονίζει να προσέξουμε σε ποιους καταχωρητές θα έχουμε μεταφέρει. Έχουμε μεταφέρει πάλι στον AL και στον BL αντίστοιχα. Τώρα, σε αυτή εδώ πέρα την περίπτωση, η διαφορά είναι ότι η αφαίρεση είναι το sub. Οπότε πάλι sub AL, BL. Στο τελευταίο βήμα, αποτελέσματα της αφαίρεσης να τοποθετηθεί στη μνήμη sub-result. Αυτό είναι πάλι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Πρέπει να μεταφέρουμε move sub-result.al. Προσέξτε ότι όλα αυτά τα έχουμε δηλωμένα στα δεδομένα μας, έτσι. Το χ1 έχουμε δηλώσει 5, το χ2 2, το add-result db από μεταμπάιτ 0 και sub result πάλι 0. Έτσι. Λοιπόν, τώρα πάμε στο 16ο, όπου θα πρέπει να τοποθετήσουμε στο τμήμα δεδομένων τη μεταβλητή add message με το μήνυμα addition result is. Άρα σε αυτό το σημείο θα πάμε στα δεδομένα. Και θα δηλώσω το add message db, έτσι πάλι πρέπει να δηλώσουμε το byte και μέσα σε εισαγωγικά το κείμενό μας addition result is 10-13, θα δούμε και στη συνέχεια τι ρόλο παίζουν στη συγκεκριμένη γραμμή και το δολάριο μέσα σε εισαγωγικά. Ομοίως θα πρέπει να κάνουμε το ίδιο για το sub result. Κάνω ένα βήμα, το βήμα 17, βασικά στο 4, αλλά είναι ακριβώς το ίδιο, οπότε το βάζω από τώρα για να μην χρειάζεται να ξανακάνουμε την ίδια διαδικασία για το sub result που θα μας χρειαστεί για την αφαίρεση, δηλαδή. Λοιπόν, τώρα, έχουμε τοποθετήσει το 16, τοποθετήσαμε την μεταβλητή add message και πάμε στο 17, να τοποθετήσουμε στον κώδικα τις τρεις εντολές που προτυπώνουν το ανώτερο μήνυμα. Λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση, συνεχίζουμε στον κώδικα μας εδώ που είχαμε μείνει, που είχαμε κάνει τον AL, το έχουμε βάλει στο sub result. Το λόγουμε LEA, EX, το add message. Εδώ να δηλώσουμε ότι εννοείται ότι στη μεταβλητή μπορούμε να δηλώσουμε οτιδήποτε. Θα μπορούσε το add MSG να ήταν add message ολόκληρο το όνομα ή οτιδήποτε άλλο. Άρα το πρώτο που κάνουμε είναι να δώσουμε LEA, το DX, δηλαδή να βάλουμε το add message. Συνέχεια θα μετακινήσουμε NAH 09 και να κάνουμε interrupt 1H. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν θα εμφανιστεί θα τυπώσει το ανώτερο μήνυμα. Το έχω δηλαδή μέσα στον add message. Μπορείτε να το δείτε εδώ πέρα, έτσι. Αυτό εδώ πέρα θα είναι το μήνυμά μας. Χωρίς το 10-13, όπως είπαμε, βλέπετε είναι εκτός των εισαγωγικών. Λοιπόν, αρχίζουμε στο 18. Τοποθετήστε τον κώδικα εντολή που θα μεταφέρει τα δεδομένα από το add result σε έναν καταχωρητή κατά προτίμηση στον DL. Η διαδικασία συνεχίζει να είναι η ίδια, είναι πάλι move, δηλαδή DL, add result. Έτσι. Με αυτή την εντολή μεταφέραμε πάλι το add result στο DL. Θα λέω αυτή τη φορά, μετά δεν θα πω στο sub. Νομίζω είναι ακριβώς η ίδια διαδικασία και νομίζω ότι αντιληφθήκατε το πώς δουλεύει. Λοιπόν, στη συνέχεια, πρέπει να μετατρέψουμε την καθαρή τιμή σε ASCII τιμή, προσθέτοντας την τιμή που απαιτείται.
Εδώ πέρα θα πρέπει να τονίσουμε ότι θα πρέπει να προσθέσουμε την τιμή 30, αν είναι στο 16αδικό, όπως στη δικιά μας περίπτωση, το διαδικό, τον αριθμό 110000, το 16αδικό, την τιμή 40. Εμείς όμως, επειδή έχουμε 16αδικό αυτή τη στιγμή εδώ πέρα, θα προσθέσουμε την τιμή 30. Άρα, θα πάω να προσθέσω τιμή στον DL 30H, add λοιπόν 30H στο DL. Κάνω move το 02 στον AH και μετά ένα interrupt 21H. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο θα μετατρέψω την καθαρή τιμή σε ASCII code. Τέλος, μας λέει να εμφανίσουμε στην οθόνη το αποτέλεσμα. Εδώ η διαδικασία πάλι είναι η ίδια με προηγούμενο, με τις τρεις εντολές που είδαμε πριν, δηλαδή με το LEA, το MOVE, έτσι, και όλα τα υπόλοιπα. Συνέχεια, θα πρέπει να εμφανίσουμε το αποτέλεσμα της αφαίρεσης. Είναι ακριβώς ο ίδιος ο τρόπος με τον οποίο θα πρέπει να γίνει. Απλά σε αυτή τη μόνη αλλαγή που έχουμε είναι ότι αλλάζουμε το sub. Βάζουμε δηλαδή sub message και όχι κάτι άλλο. Και όχι το add result. Βάζουμε το add message. Έτσι. Λοιπόν, αφού έχουμε γράψει τον κώδικά μας, στη συνέχεια πάμε στο 26 να επιβεβαιώσουμε την ορθή λειτουργία. Θα πρέπει να φανείται τα αποτελέσματα σωστά. Αφού έχουμε γράψει τον κώδικά μας και θεωρούμε ότι είναι σωστό, πατάμε το Save. Αν δεν υπάρχει κάποιο λάθος στον κώδικα, θα μας εμφανιστεί προτροπή να αποθηκεύσουμε με κάποιο όνομα τον κώδικά μας. Για παράδειγμα, σε 3. Καθώς εκτυπώνεται στο 22 το μήνυμα, θα πρέπει να ενεργοποιήσουμε λέει, και το speaker του υπολογιστή. Κοιτάξτε στον ASCII και τοποθετήστε την τιμή που αντιστοιχεί στο bare speaker. Η bit μπροστά από το μήνυμα τοποθετήστε και συνέχεια το μήνυμα. Λοιπόν, για να μπορέσουμε να ενεργοποιήσουμε το speaker μπροστά, ας πούμε, για παράδειγμα από το add message, βγαίνουμε και αυτό που βάζουμε είναι το 07H. Αν το ψάξουμε δηλαδή, είναι το 07H. 7H, κόμμα. Το 07H, οπότε ενεργοποιούμε με αυτόν τον τρόπο και το speaker. Συνέχεια μας λέει ότι αντί για τους συγκεκριμένους αριθμούς, μας και να εκτελέσουμε και το πρόγραμμα, να το δούμε. Αν πατήσουμε λοιπόν emulate, θα μας εμφανίσει το αποτέλεσμα addition result is 7, subtraction result is 3. Έτσι. Ωραία, αυτό είναι το αποτέλεσμα λοιπόν, θα κάνουμε run το πρόγραμμα. Αν θέλουμε αντί για συγκεκριμένους αριθμούς να εκτελέσουμε το πρόγραμμα με χίσον 9 και χίσον 10, θα δούμε κάτι τελείως διαφορετικό. Άρα πηγαίνω πάνω στο μεταβλητή χίσον 1, το οποίο το βάζω 9. Το χ2, 10. Καταλαβαίνουμε ότι θα αλλάξουν όλες οι πράξεις, οι αριθμητικές. Κάνουμε πάλι κομμάτι. Τρέχουμε. Λοιπόν, αν τρέξουμε το πρόγραμμα και όλα είναι σωστά λοιπόν, θα μας βγάλει το addition result is C, subtraction result is slash, ή κάθετος λοιπόν. Βλέπουμε λοιπόν ότι εδώ πέρα μας εμφανίζει από το να
Πίνακα ουσιαστικά άσκει δύο διαφορετικά. Το ΣΕ, το οποίο είναι το 16αδικό, γιατί έχουμε φύγει πάνω από τα ψηφία από το 0 έως 9, όπως εμφανίζεται στο ΝΑΣΚΙ, έτσι, και το ΣΥ. Λοιπόν, συνέχεια. Μας ζητά να βρούμε το machine code για την εντολή add και να γράψουμε όσες τις γραμμές assembly που έχουν εντολή add και δίπλα τους machine code που αντιστοιχεί κάθε φορά σε αυτές. Όπως είμαστε στο run λοιπόν εδώ πέρα, μπορούμε να βρούμε τις εντολές που έχουν το add. Listing. Λοιπόν, εδώ ας πούμε έχει το add. Και στο machine code είμαστε στο α2-0200. Στο add, συγγνώμη, 02C3. Έτσι. Λοιπόν, ποιο είναι το μέγεθος του προγράμματος μας σε byte. Λοιπόν, εδώ καταρχήν βλέπουμε ότι το πρόγραμμα ξεκινάει από το 00, τελειώνει στο 0083. Άρα, η τιμή είναι 83, το 0083 λοιπόν, συν ένα H ακόμα, είναι δηλαδή 132 byte. Επειδή το 83 αναφέρεται στο πρώτο byte του machine code και όχι στο τελευταίο. Άρα, έχουμε το 0083 συν 1, το οποίο είναι το 084 ουσιαστικά, 0084, το οποίο μας δίνει το 132 byte. Συνέχεια μας ρωτάει ποια εντολή καταλαμβάνει το μεγαλύτερο μέγεθος σε byte και ποια το μικρότερο. Όπως έχουμε δει και στο προηγούμενο μάθημα, βλέπουμε, ας πούμε, για παράδειγμα, είναι αρκετές οι εντολές που έχουν είτε μεγαλύτερες είτε μικρότερες. Για παράδειγμα, εδώ πέρα η MoveBLC2, έτσι, είναι από τις μεγαλύτερες, ενώ το MoveBSAX, ας πούμε, ή το SubALBL είναι από τις μικρότερες. Συνέχεια μας ρωτάει τι θα συμβεί αν στο μήνυμα απομακρύνουμε το 10 μαζί με το κόμμα που ακολουθεί και τι θα συμβεί αν απομακρύνουμε το 13. Στο μήνυμα και μετά να το βγάλουμε όλα. Λοιπόν, αν βγάλουμε λοιπόν μέσα από τον κώδικα μας για παράδειγμα το 10 και αφήσουμε μόνο το 13, ουσιαστικά έχει φύγει τελείως το add result, δηλαδή δεν υπάρχει. Βλέπετε υπάρχει μόνο το C, subtraction result is. Άρα το μήνυμά μας ουσιαστικά, το μήνυμα δηλαδή που είχαμε γράψει εδώ, αυτό το additional result is, έχει εξαφανιστεί. Αν τώρα αντί για το 10 σβήσω μόνο το 13, επίσης λέει το 10 επί της ουσίας, μας βγάζει το additional result is και βλέπετε από κάτω έχει αφήσει ένα μεγάλο κενό και μας βγάζει το set subtraction result is. Δηλαδή ο τρόπος με τον οποίο εμφανίζεται το μήνυμά μας. Άμα τα σβήσουμε και τα δύο, οπότε θα εμφανίζονται και τα δύο σε μία σειρά. Additional result is, subtraction result is. Ναι. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο τελείωσε το πρώτη άσκηση, αυτή η άσκηση που είχαμε και τώρα περνάμε στη δεύτερη άσκηση που μας ζητά να κατασκευάσουμε ένα πρόγραμμα το οποίο θα εκτελεί την πράξη χ1 σε χ2
ένας έχει 2, μείον χ3, μείον χ4. Και τακτυπώνει το αποτέλεσμα. Μας δίνει, μας δίνει και τις τιμές τις οποίες θα πρέπει να έχουμε στο πρόγραμμά μας. Ουσιαστικά είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Θα σας αντιγράψω, θα σας δείξω λίγο το πρόγραμμα. Έχει. Τάχει, θα σας πω τι κάνουμε. Γνωρίζουμε στο πρώτο σημείο το χ1, χ2, χ3, χ4 όπως μας δόθηκαν. Προσθέτουμε το add result 0, το sub result a 0 και αυτό το κάνουμε γιατί. Γιατί αν δείτε, έχουμε το χ1, θα κάνουμε μία πρόσθεση με το χ2. Όλο αυτό ουσιαστικά θα γίνει, θα το βάλουμε σε έναν καταχωρητή το οποίο θα κάνει μια αφαίρεση με το χ3 και θα μπει στο sub result A. Και μετά αυτό που θα γίνει ένα καινούργιο αποτέλεσμα σε έναν καταχωρητή, θα γίνει πάλι μια αφαίρεση με το χ4 και θα μπει στο sub result B. Έτσι. Με αυτό το λόγο λοιπόν έχουμε δύο sub result. Λοιπόν, στο τέλος βάζω και ένα message το τι θέλω να εμφανίζει και λέμε ότι the final result is tab. Λοιπόν, ξεκινάμε τον κώδικά μας, έτσι, προσθέτουμε λοιπόν στον α, στον AL το χ1, στον BL το χ2 και κάνουμε αυτή την πρόσθεση. Το έχω και αυτό δίπλα. Ουσιαστικά είναι αυτό που σας είπα. Θέτουμε το χ1 με το χ2 σε αυτό το σημείο, εδώ πέρα. Και τα βάζω και τα δύο στο add result. Τον αλ λοιπόν, επειδή βάλαμε το αλ όπως είπε εδώ πέρα, παίρνει στο add result. Συνέχεια, μεταφέρω το add result στον αλ. Μετά έχουμε move. Το βάζω το χ3 στο BL, κάνω την αφαίρεση του AL που έχουμε το προηγούμενο αποτέλεσμα με το BL. Έτσι, έχουμε το αποτέλεσμα λοιπόν στο subresult A, βάζω το subresult A στο L και ούτω καθεξής. Και κάνω πάλι τις πράξεις. Εδώ πέρα, όπως είδαμε και πριν, τυπώνω το μήνυμά μου. Έτσι, αυτό που θέλω, τι θέλω να εμφανίζεται. Και κλείνω ουσιαστικά. Είναι ακριβώς η ίδια διαδικασία με όπως την έχουμε δει και στο προηγούμενο. Δεν αλλάζει κάτι, απλά αλλάζει ο τρόπος με τον οποίο μεταφέρουμε τα δεδομένα. Είναι πολύ απλή σαν άσκηση. Να προχωρήσουμε. Το τέταρτο. Τέταρτο εργαστήριο λοιπόν. Στο τέταρτο εργαστήριο, λοιπόν, μας ζητά να συντάξουμε ένα πρόγραμμα το οποίο θα ζητείτε από το χρήστη η τιμή, θα εισάγουμε δηλαδή την τιμή χ, η οποία θα δίνει μέσω του πληκτρολογίου και θα υπολογίζετε η εξίσωση f του χ, το οποίο θα ισούται με χ στο τετράγωνο, συν 2χ μείον 3. Συνέχεια, θα εκτυπώνει το αποτέλεσμα. Δεν απαιτείται έλεγχος της τιμής εισόδου σε αυτό το πρόγραμμα. Μπορούμε να ακολουθήσουμε τις οδηγίες που δίνονται, αλλά μπορούμε να ενοποιήσουμε και δικό μας αλγόριθμο. Λοιπόν, όπως βλέπουμε εδώ πέρα με τα βήματα τα οποία μας δίνει ο κύριος Βασιγέλη, πρέπει να ξεκινήσουμε πάλι από το template α. Το template α, λοιπόν, να ξανατονίσω ότι βρίσκεται στο θεωρητικό υπόβαθρο. Έτσι, αυτό είναι λοιπόν το template α. Μπορείτε να το κατεβάσετε, να το έχετε έτοιμο για να ξεκινήσετε, αν και δεν είναι τίποτα να το γράψετε και μία φορά και μόνοι σας. Λοιπόν, συνέχεια. Πρέπει να εμφανίζεται στην οθόνη το μήνυμα εδώ σε αριθμό χ, χρησιμοποιώντας την κατάλληλη κλίση int21h, και παραπάνω σε βολοσυρά θα τοποθετήσουμε στο τμήμα δεδομένων με όνομα προτροπή message. Επίσης θα εισάγουμε ένα χαρακτήρα του πληκτρολόγιου, χρησιμοποιώντας την κατάλληλη κλίση, την int21h πάλι. Και ο χαρακτήρας θα εισαχθεί επειδή έρχεται από το πληκτρολόγιο, θα έχει τη μία άσκηση. Ο χαρακτήρας λοιπόν που εισήχθη, προκειμένου να μετατραπεί σε καθαρό αριθμό, θα πρέπει να γίνει μια αριθμητική πράξη. Όπως είδαμε και σε προηγούμενη άσκηση ακριβώς.
Έτσι λοιπόν, θα πάμε όπως είδαμε και πριν ακριβώς τα ίδια πράγματα, στα δεδομένα μας λοιπόν. Βάλουμε το προτροπή message, δώσε αριθμό δηλαδή. Συνέχεια, είναι ακριβώς τα ίδια πράγματα, απλά αυτό που αλλάζει, απλά αυτό που αλλάζει είναι ότι θα πρέπει να μετατρέπουμε πάντα το ASCII και σε συγκεκριμένη περίπτωση σε ποιον καταχωρητή θα βάλουμε τι. Δεν έχει μεγάλη διαφορά δηλαδή στον τρόπο σκέψης με τον οποίο γίνεται. Λοιπόν, άρα θα βάλουμε που θα χρειαστούμε, δηλαδή το χ number, F result και Z number, που θα μας χρειαστούν στη συνέχεια. Εδώ πέρα πάνω είπαμε δηλώνουμε όλες τις μεταβλητές. Τις έχω δηλωμένες. Λοιπόν, είπαμε στην αρχή ότι θέλουμε να τυπώνει το μήνυμα της προτροπής, δηλαδή το προτροπή message. Οπότε σε αυτήν την περίπτωση προσθέτουμε πάλι τις τρεις εντολές τις οποίες έχουμε δει προηγουμένως. Λέω λοιπόν στον DX για παράδειγμα το προτροπή message, move AH το 09 και interrupt το 21H. Ωραία. Μας λέει ότι ο χαρακτήρας ASCII χρησαχθεί θα πρέπει να μετατραπεί σε καθαρό αριθμό. Μιας και δεν είναι σε καθαρό αριθμό αυτή την στιγμή. Οπότε, όπως είπαμε και προηγουμένως, να το ξανατονίσω, αφού δουλεύουμε στο 16αδικό, σε αυτή την περίπτωση και έχουμε εισάγει τον αριθμό, θα πρέπει να κάνουμε την αφαίρεση του 30H, έτσι. Είπαμε ότι είναι στο 16αδικό, αφαιρούμε την τιμή 30, επειδή η πραγματική τιμή ενός αριθμού σε κώδικα ASCII, είπαμε είναι από 0 έως 9. Έτσι, λοιπόν, μεταφέρω στον AH το 01H, κάνω interrupt 21H, ωραία, και θα κάνω την αφαίρεση στον AL που έχουμε εισάγει το 30H. Με τον τρόπο, λοιπόν, έχουμε λύνει και με την πρώτη, εδώ πέρα, αν δείτε, τα πρώτα 4 βήματα. Τώρα, υπολογιστή συνάρτησης. Να μεταφέρει τον καθαρό αριθμό σε μια θέση μνήμης χ number που να έχει δηλωθεί ως DB, το δηλώσαμε πάνω στην αρχή. Χρησιμοποιήστε την κατάλληλη αριθμητική πράξη να υπολογίσετε το 2χ, το οποίο είναι το ίδιο υπολογιστικά με το χ συν χ. Χρησιμοποιήστε την κατάλληλη αριθμητική πράξη για να αφαιρέσετε το 3 από το ανωτέρω αριθμό που έχει δημιουργηθεί, ώστε να υπολογιστεί κομμάτι 2χ πλην 3. Μεταφέρει το αποτέλεσμα που έχει δημιουργηθεί είτε σε έναν καταχωρητή που δεν χρειάζεστε, είτε σε μια θέση μνήμης που έχει ορίσει το τμήμα δεδομένων. Μπορούμε να δηλώσουμε, αν θέλουμε, προσωρινές μεταβλητές όπως temp1, db0, ας πούμε, για παράδειγμα. Έτσι, ας προχωρήσουμε με αυτό το βήμα. Λοιπόν, άρα, τι μας ζήτησε να κάνουμε, βάλουμε σε ένα καταχωρητή τον χ number το αποτέλεσμα του AL, λοιπόν. Μετά, προχωρήσουμε στην πράξη της πρόσθεσης, το add, λοιπόν. Και να κάνουμε την αφαίρεση με 3. Άρα η αφαίρεση είπαμε είναι το sub. AL, 3. Άρα από τον AL αφαιρούμε το 3.
Πριν θα δείτε ότι το χ number και το EL είναι το ίδιο, γιατί είπαμε ότι είναι το 2 χ, το χ συν χ δηλαδή, επί της ουσίας. Γι' αυτό το κάναμε με αυτόν τον τρόπο. Προφανώς μπορείτε να γράψετε και το δικό σας κώδικα και με το δικό σας τρόπο, αν δεν σας αρέσει ο συγκεκριμένος. Λοιπόν, στη συνέχεια, μεταφέρουμε, μας λέει, σε κάποιον καταχωρητή δεν χρειαζόμαστε. Συγγνώμη, δεν έχω κάνει την μετακίνηση του, δεν έχω κάνει την πράξη, το EL 2-3 και έχω κάνει το move στο EL 3. Συνέχεια κάνω σε κάποιο καταχωρητή που δεν χρειαζόμαστε, δηλαδή στο παράδειγμα που δεν χρησιμοποιούμε δηλαδή κάπου αλλού, τον EL. Συνέχεια, μα ζητά να μεταφέρουμε την τιμή χ από τη θέση μνήμη χ number σε ένα καταχωρητή που χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε τον πολλαπλασιασμό. Πολλαπλασιάσουμε τον αριθμό χ number με τον εαυτό του, χρησιμοποιώντας την εντολή mul, έτσι multiply, πολλαπλασιασμό, και να προσθέσουμε στο αποτέλεσμα που θα δημιουργηθεί από το προηγούμενο βήμα με το αποτέλεσμα 2χ πλην 3 που έχει υπολογιστεί σε προηγούμενο βήμα λοιπόν. Το έχουμε ήδη υπολογίσει στον AL, αν θυμάστε. Να μεταφέρουμε το αποτέλεσμα στη θέση μήνυς F-Results, την οποία τη δηλώσαμε πάνω στην αρχή. Το έχω δηλώσει στην αρχή, όπως σας είπα, για να μην κάνουμε αυτή τη στιγμή και χάνουμε χρόνο. Έτσι λοιπόν, θα προσθέσουμε BL με το CH. Μεταφέρουμε F results, BL στον F result, το αποτέλεσμα λοιπόν. Θα βάλω το F result στον DH. Συνέχεια θα μεταφέρουμε πάλι τον DH στον AEL. Και με AH το 0. Συνέχεια, για να εκτυπώσουμε το αποτέλεσμα, ο αριθμός που έχουμε υπολογίσει σε προηγούμενο βήμα, έχουμε κάνει μια διόρυση. Ο αριθμός που έχουμε υπολογίσει λοιπόν το προηγούμενο βήμα θα αποτελείται από δύο ψηφία στο δεκαδικό, δηλαδή θα είναι από 0,0 έως 99, άρα θα πρέπει να εκτυπωθεί κάθε ψηφίο διαφορετικά. Γιατί είπαμε, στον πίνακα ASCII έχουμε από 0 έως 9. Άρα θα πρέπει να μεταφέρουμε την αριθμό τη θέση μνήμη F-Result, όπως είδαμε, σε έναν καταχωρητή, διαιρεταίος, που θα χρησιμοποιηθεί για τη διαίρεση. Τοποθετούμε την τιμή 10 στον καταχωρητή που θα χρησιμοποιηθεί ως διαιρέτης. Είναι το Z-Number, σε εμάς εδώ πέρα το έχουμε δηλώσει. Έτσι, το Z-Number το δηλώσαμε ως 10, οπότε θα είναι ο διαιρέτης μας. Έτσι, και εδώ πέρα λέει, για παράδειγμα, αν είναι τιμή 57, τότε η διαίρεση με το 10 θα δώσει πηλίκο 5 και υπόλοιπο 7. Οπότε θα τυπώσει πρώτα το πηλίκο 5 και συνέχεια το υπόλοιπο 7. Αν είναι κάποιος άρθρος αριθμούς, για παράδειγμα 62, έτσι πηλίκο το 6, υπόλοιπο το 2. Διαιρούμε την εντολή D, ώστε ο διψήφιος αριθμός να χωριστεί στη δεκάδα και στη μονάδα. Το αποτέλεσμα της διαίρεσης θα τοποθετηθεί σε δύο καταχωρητές, πηλίκο και υπόλοιπο όπως είπαμε. Έτσι και θα μεταφέρουμε τον αριθμό από το πηλίκο στη θέση μνήμης δεκάδα και το άλλο στην μονάδα, στη θέση μονάδα, όπως λέξει το 19, αν δείτε, να μεταφέρουμε στη θέση μνήμης μονάδα. Εμφανίσουμε το μήνυμα, το αποτέλεσμα είναι, χρησιμοποιώντας την κατάλληλη κλίση Interrupt 21H και το βάλουμε στο αποτελέσματα MSG, το οποίο το έχουμε δηλώσει στα δεδομένα μας. Και με την χρησιμοποίηση την κατάλληλη IND 21H κλίση θα εκτυπωθεί ο χαρακτήρας στη συνέχεια. Έτσι λοιπόν έχουμε να κάνουμε την πράξη της διαίρεσης. Έτσι, DZ number. Θα βάλουμε στην δεκάδα τον AL και στη μονάδα AH, το υπόλοιπο δηλαδή. Ουσιαστικά ο AL είναι το πηλίκο και το AH είναι
το υπόλοιπο. Στη συνέχεια θα πρέπει αυτό όλο να εκτυπωθεί στο αποτελέσματα message, οπότε πάλι με τον ίδιο τρόπο, τον κλασικό που έχουμε δει και προηγουμένως. Οι τρεις εντολές λοιπόν που βάζουμε. Λέα λοιπόν αποτέλεσμα στον DX, αποτέλεσμα MSG, move τον AH09H και interrupt 21H. Συνέχεια. Προσθέσω και για τον DL για τη μονάδα στο move στον AH02 και θα κάνουμε και πάλι interrupt στο 21H. Έτσι λοιπόν κλείνει εδώ πέρα αυτός ο κώδικας τον οποίο έχουμε. Ουσιαστικά τα βήματα είναι πάντα τα ίδια, δηλαδή κάνουμε μετακινήσεις στους καταχωρητές στους οποίους θέλουμε, έχουμε τις πράξεις της πρόσθεσης και της αφαίρεσης ή του πολλαπλασιασμού και της διαίρεσης. Δεν ξεχνάμε ποτέ να βάζουμε όλα τα δεδομένα μας να υπάρχουν δηλωμένα πάνω στο δεδομένα segment ή στο data segment, όπως θέλετε μπορείτε το ονομάσετε. Και συνέχεια μπορούμε να γράφουμε τον κώδικά μας. Όταν θέλουμε λοιπόν να τυπώσουμε κάτι, η εντολή είναι η Λέα λοιπόν. Έτσι και με αυτή τη λογική μπορούμε να προχωρήσουμε. Συνέχεια. Αν ο χρήστης πατήσει τον αριθμό 5, ποια τιμή θα τοποθετηθεί στον κατάλογο καταχωρητή ύστερα από την κλίση IND21H, ποιος καταχωρητής θα φέρει την τιμή αυτή. Θα δούμε λοιπόν που δουλεύει το πρόγραμμα, κάνει compile, σαν C4 αυτή τη φορά. Τόσο αριθμό έχει 5. Μπορούμε να συνεχίσουμε λοιπόν. Εδώ πέρα έχουμε λοιπόν στο listing. Το πρόγραμμά μας λοιπόν αποτελείται από 79 σημαίνα A. Επειδή έχουμε φύγει λίγο από το χρόνο, συγγνώμη για αυτό. Θα πρέπει να δούμε λίγο με το single step μόνο πώς γίνεται. Λοιπόν, να πατήσουμε emulate λοιπόν. Εδώ μπορούμε να δούμε τον IP, ότι για παράδειγμα είναι ο 000, έτσι, ή ο CX007B για παράδειγμα, οι καταχωρητές μας που έχουμε, registers, λέτε εδώ πέρα, registers, έτσι, ο CS είναι 0713. Αν πατήσουμε single step, βλέπετε ότι ο IP θα γίνει 3, 0003. Ουσιαστικά δηλαδή, το μέγεθος των byte που έχει η προηγούμενη η εντολή που εκτελέστηκε, προστίθεται. Αν πατήσουμε ξανά next single step, γίνεται 5, αν πατήσουμε γίνεται 8 και ούτω καθεξής. Δηλαδή προσθέτει κάθε φορά το μέγεθος των byte το οποίο έχει η κάθε εντολή. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο τελείωσε το χρηματιστήριο για σήμερα. Θα βγει ανακοίνωση για το αν θα γίνεται, δεν βλέπουμε ότι ο χρόνος είναι περιορισμένος, για το αν θα γίνεται κάθε Τετάρτη, ώστε να έχουμε περισσότερο χρόνο να αναλύουμε καλύτερα τα εργαστηριακά φυλάδια. Λοιπόν, καλή σας μέρα. You are currently the only person in this conference.